Στέλιο, έχεις ξεκινήσει το record. Ναι. Μισό να βάλω τα καλά μου, ρε μπρο. Δώσ' μου λίγο. Και έτσι μια χαρά είσαι. Δώσ' μου Αυτά είναι τα καλά σου. Ναι, τα καλά μου, δώσ' μου να βάλω το καλό το equipment. Κίτρινα χάντια, όχι, κίτρινα χάντια. Αυτό, τη φυλακή. Δεν έχω κάτι. Βρήκα φούστα. Λοιπόν, θα βάλω και την καλή μου την ασπίδα, τον καθρέφτη μας. Εδώ είμαστε. Σαν να έκανε ο ένα παζάρι ολόκληρο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν ακούω τίποτα. Δεν είναι immaculate και έχω και καθρέφτη για να τους κάνω να πετρώνουν με την ασημό πατσά τους. Δεν σας έδειξα, απέκτησα νομίζω και κάποια καινούργια emote. Δες, έχω emote για ζέσταμα. Εσύ έχεις κάτι μπράτσα το μέγεθος της Ισπανίας. Σε μένα φαίνεται πολύ ωραίο. Εγώ φαίνομαι απλά Fashion Souls. σαν να έχω σκόνη πάνω μου και να την τεινάζω. Θέλω να δείτε τώρα τον trip. Έχουμε τον παλιό, έχουμε και τον κλόουν τώρα. Εγώ το κλόουν το είπα για πλάκα, όχι κυριολεκτικά. Τσάκο στο Dark Souls 2. Τσάκο στο Dark Souls 2. Ω, πήρε και μαχαιράκια, πετάει daggers. Πετάει daggers. Μάγκες, πηγαίνουμε για final boss τώρα, Πάμε για final boss, ναι. Θέλει οδηγάς. Και πάμε, οδηγάω. Άντε να οδηγήσουμε. Όταν πρωτοήρθαμε στο κάστρο πριν πολεμήσουμε τους δύο χοντρούς, τους δύο Throne Watchers, τους χοντροκυλιάδες, θυμάσαι που μιλήσαμε σε μια βασίλισσα που ήταν μακριά? Α, ναι. Η γυναίκα του Βέντρικ. Άντε να πάμε να πλακώσουμε και τη γυναίκα του Βέντρικ. Όλη την οικογένεια. Έχει κανένα παιδί να το γαμίσουμε και αυτό να το κλέψουμε. Μπρο, δες αυτό, δες αυτό, δες αυτό. Νίκο, δες αυτό. What? Ο πεταλούδας γαμοπηδάει. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τα φτερά. Τα φτερά είναι. Νίκο, έλα εδώ. Ναι. Δοκίμασε αυτό. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, γιατί κάνεις damage στον Νίκο? Γιατί έχω damage. Έχω friendly fire spell. Λοιπόν, άντρες, ετοιμαστείτε, κάντε διατάσεις. Κάνουμε ζεσταμά. Αχα. Λοιπόν, Χριστό. Όχι, λάθος. Εντονόμαστε για αρχή. Εμείς θα τον νικήσουμε, θα την νικήσουμε. Η ομάδα επέστρεψε μετά από ένα χρόνο. Προχωράμε στο προηγούμενο βίντεο. Πάμε να την πλακώσουμε στο ξύλο. Όχι ρε Χρήστο. Όχι εμάς ρε Χρήστο. Το boss. Μαλάκα, μακάρι να σε πετύχαιναν τα μαχαίρια μου. Φύγε Νίκο, δεν θα χειλάρεις εσύ. Πούλωσέ το. Μπήκαμε. Καταλούδα. Πάμε. Γιατί είναι δύο? Είμαστε τρεις, δεν πειράζει. Μαχαιράκι. Ναι. Μαχαιράκι. Κανονικά αυτό είναι 2v1 fight. Focus. Τώρα είναι 3v2 fight. Throne Watchers και Throne Defenders. Ω, μαλάκα, τι κομμάτουμπα έκανε. Τώρα ήρθαν οι τρεις Throne Fuckers. Ναι. Γιατί εσένα θα κάνουν, bro. Μόνο εμένα. Και πώς τα χειλάρω εγώ? Fire to lightning. The Throne Defender και Throne Watcher, μάλιστα. Και φάγανε βρωμόξυλο. Εντάξει, προορίζονται για 3v1, όχι για 3v2. Και αυτό το κάναμε outnumber. Αυτό ήταν η Throne Watchers και Throne Defender. Final boss, παιδιά. Α, είπα κι εγώ. Α, τώρα. Ο Στελάρας. Μπρο, αυτό δεν είναι η γυναίκα του Βέντρικ. Είναι η γυναίκα του Βέντρικ. Αν αυτό είναι η γυναίκα του Βέντρικ. Σε σκύπαρε. Απλά με σκύπαρε. Λίγο Bloodborne μποσάκι φαίνεται. Εμφανισιακά, ναι. Είναι λίγο kinky ο Βέντρικ, Είναι λίγο παλιονόμαλος αρχίδος. Ανθρώπινη μορφή είχε τέτοιο. Έχω να σας πω και lore για αυτή. Ωραία. Θα την κάνουμε. Τη βλέπετε τώρα πως είναι έτσι κακάσχημη? Θα την κάνουμε ακόμα χειρότερη. Το lore είναι ότι έγινε single mother for two. Κάτι τώρα με κάνει και σε μένα. Όχι. Α, έχει την ίδια build με τον άλλον, Μπρο, έχω το ίδιο τρεπάνι. Χάνουμε σταδιακά ζωή, μου φαίνεται. Ναι, κέρσο. Ναι, το κέρσο. Παναγία μου! Αλλά και την στον DS1 ήταν πολύ brutal. Τώρα κάθομαι και σκέφτομαι ότι το ίδιο effect εδώ απλά σου μειώνει λίγο max HP. Στο άλλο έλεγε, λοιπόν, instant death, θα σου μειώσω το HP στη μέση. Δεν μπορείς να το ξεφορτωθείς. Όχι human effigies και τέτοια, πρέπει να βρεις συγκεκριμένο item. Σου παίρνω το οικόπεδο. Είναι weak στο light.
όπως οτιδήποτε άλλο σε αυτό το παιχνίδι. Τι να κάνουμε τώρα. Για άλλα τα βέβαια για να κλικ, παιδιά. Έρχομαι. Ευχαριστώ. Δώσ' μου ένα λεπτό γιατί... Ναι, δεν με πειράζει. Έχω και εγώ Όπα, τα ρε. δικά μου. Ο Στέλιος πρέπει να κάνει το final hit, το είπα. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε τώρα λίγο τον Νίκο. Εγώ Πες μου, στάμινα. ρε μπάσταρδε. Στέλιο και δύο bosses στο fight. Εδώ, εγώ προσπάθησα να χιλάρω. Το fight είναι υπερβολικά εύκολο. Την έχετε πλακώσει στο ξύλο. Εγώ ήθελα να σκοτώσω τον Νίκο. Δεν ήθελα την Ασάντα. Έχει δύο bosses. Εγώ ήθελα να σας χιλάρω, ξέρω εγώ, να το πάμε λίγο πιο dramatic και τα λοιπά. Την πλακώσαμε στο ξύλο κατά τα άλλα. Δεν είναι δύσκολο boss. Κάτι κατάλαβα. Μέχρι στιγμής νομίζω είδα μόνο 3 επιθέσεις από αυτό το boss. Κάτσε ρε, πού είναι ο Άλτερ? Θα σου πω. Οχ. Οχ. Το Rotten είναι. Τι στο βούτσο είναι αυτό. Η Άλντια ρε, θυμάσαι που σε Όπα, κάνει jumpscare σε κάποια. Α, είναι Που σε κάνει fight. jumpscare σε κάποια. Ναι, σε κάποια bonfires που πας να τα κάνεις light και τρως Όπα, jumpscare. Skype, ποιος το έχει, παιδιά, μαν! Εδώ έχει ένα κενό. Ναι. Ω, Κάνει ρε το... κοίτα, αυτό είναι τραγικό. Παιδιά, ζεστάθηκα λιγάκι. Τόσο φωτιά. Γενικά δεν θεωρείται για mates. Όχι! Δεν θεωρείται πολύ δύσκολο το boss. Αυτό το boss είναι exclusive στο Scholar of the First Sin και είναι accessible μόνο αν σκοτώσεις το Vendrick πριν την Ασάντρα, ο οποίος είναι εντελώς optional ο Vendrick, γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει να το σκοτώσετε, όπου σε εκείνη την περίπτωση εμφανίζεται σαν τρίτο phase μετά την Ασάντρα. Ω, Α, είχαμε πέθανα. δίκιο. Ωραίος. Σπώναρε ρε μαλάκα Δεν πάνω πειράζει. μου, μαλάκι όσο Δεν πειράζει. ξέρει. Όπως πρέπει ο Στέλιος Πρέπει, μόνος. καλά με 3 SP βέβαια, δεν πειράζει. Πάρω τώρα, Και- πάρω τώρα, δεν παθαίνεις κάτι. Μπρο, δεν Δεν παθαίνεις κάτι. παθαίνω ρε, θα πάει φωτιά τα ρούχα μου. Ο Ζηλομανδίας μου είναι έφλεκτος. Τι δεν παθαίνω ρε μαλάκα. Πήγες να το αυτή κάνεις τώρα- power through, Κάνει ρε. Δεν θα Κάτι κάνουμε- χάμε θα κάνει μαλακία. Ναι, δεν ξέρω τι κάνει αυτό το τάκ, δεν το έχω δει ποτέ. Μαλάκα, τι είναι αυτό, φοβάμαι να πλησιάσω. Δεν θέλω. Τι αυτό, Αυτό ήτανε. Μπορεί αν το έτρωγες να ήταν άσχημο, δεν ξέρω. το κόκκινο είναι η φάτσα. Όλο κόκκινο. Μαλάκα, Χρήστο, κανονικότητα καίγεσαι. Τι μαλακίες λες. Α, αυτός Lightning τρώει 9 damage by the way. Ναι, είναι λίγο resistant στα ξανά. spells, από ό,τι φαίνεται. Όχι, θα τη φάω, Ποιος θα τη φάει το fireball. Δικιά μου είναι. Ποντάρω Νίκο. Fuck, ο Χρήστος ήταν. Μίλη δεν είναι πολύ με τη φωτιά. Όπα ρε παιδιά, όπα ρε παιδιά, όπα ρε παιδιά. Λοιπόν, πάμε λίγο ένα σωστό μέλι να του Ναι, σπάσουμε ναι, λίγο τα ναι. μικρά. Άντε γιατί... Μα μέλη πάλι δεν βγαίνει. Μέλη πάλι δεν βγαίνει, έχει φωτιά. Στέλιο, με έκανες άμον. Όχι. Ποιος με έκανε άμον? Άλλος. Δεν με έκανες εσύ Σάμον. Όχι. Θειά μου. Α, με έκανε αυτός του Χρήστου. Νίκο, είμαστε στο ξένο. Νίκο, είμαστε στο ξένο. Θα το βοηθήσουμε με το final boss, Νίκο, ή όχι? Τι είναι μαλάκες. Έτσι, λίγο να Invaded βρω by το- Sokon. Ναι, αυτός εδώ είναι που έκανε πριν το invade αυτόν. Ω. Να φύγουμε από εδώ και να προστατεύσουμε το Στέλιο τώρα. Ε, Στέλιο, δώσ' μας ένα λεπτό ρε μπρο. Τρέχα γύρω-γύρω και Ποιος? προσπάθησα να... Ναι, ρε, του Your World. Έχεις ένα soapstone σαν το Ναι, άσπρο. ναι, το βρήκα. Δεν είναι καλός. Στέλιο. Κατεβαίνω εκεί κάτω που είσαι, να αφήσω Summon Sign και ελπίζω να το προλάβεις. Τι να προλάβω ρε, τον έχω γαμίσει στο ξύλο τον κύριο. Ναι ρε, να τη δες. Όπα, απλά έχω πει τώρα στο λάθος chamber. Βάλε με. I'm out for blood. Μη πεθάνεις, fuck. Στέλιο. Ναι, αυτό είδα κι εγώ. Θεέ μου. Πάμε ρε. Απίστευτο. Όχι, Έφαγα μάνα. γκάγμα από εδώ πέρα όλους. Τον έβγαλε ο Χρήστος. Γιατί μπήκε σε εκείνο το δωμάτιο ρε Στελάρα. Γιατί θέλω να τον βγάλω μόνος μου ρε εσύ να προλάβω. Greedy fucker, Ρε φίλε μου. φίλε. Και γρήγορα Είναι λίγο μεγάλος γιατί Στέλιος. σε 13 ξεκινάει Παοκάρ. Γρήγορα. Μπαμπαμ. Πάρε παιδιά. Νίκο, ας το πάνω μου, μπρο. Ας το δικό σου. Στέλιο να πάρει το Δικό σου, final. δικό σου. Φύγε, ας το ποιος? φεύγει. Δώσε γιατί εσύ δώσε το final hit. Πάπα, Στέλιο. Πάπα ξάπλα. Μπράβο.
Ω, λάμπη. Δεν έκανα τίποτα. Νίκο, Beautiful field. Νίκο, αυτό το όπλο έχει και χαρακίρι. Μπράβο ρε παιδιά. Χαρακίρι. Δες. Όχι τώρα ρε παιδιά, έχει dramatic speech. Τώρα τι κάνουμε εδώ. Α, έχουμε το option τώρα, Θέλουμε το θρόνο, θέλουμε να φύγουμε. Έχει και τρίτο, λες. Ο Madman θα πηδήξει το κενό. Το σκέφτηκα. Ο Στελά. Τώρα το τι? χοντρό χαρακτήρα του Στέλιου. Πού είναι οι φίλοι μου? Λες να έχει κανένα boss ο Στέλιο. Σιγά μην έχει boss. Σαν δεν σε πλάκωσα ρε Άλντε, τι μιλάς τώρα. Τι κάναμε τόση ώρα. Epic Stelios moment. Αυτά. Λοιπόν, αν είναι παίξτε το και για τον Νίκο, δείτε το άλλο ending. Και lore και τέτοια θα σας πω το βραδάκι. Να τον διώξω αυτόν τον It's Krasam. Ναι, διώξτε τον, τι σκατά κάνει αυτός εδώ. Sorry, Mr. Chris Kraz. Έντε να Let's πάμε get να it. ξαναβγάλουμε τον boss. Να, ναι, έχουμε το 2v2 battle τώρα. Όπους, κάνουν και δύο focus. Αυτό είναι δικό τους πρόβλημα, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατός. Είναι λίγο fucking tragic αυτό το boss, Φάση είναι λίγο πάρα πολύ εύκολο. Είναι boss πριν το main boss. Να κάνουν καλύτερα δουλειά τους, σκουπίδια. Για να δούμε το cutscene. Να, εσύ φαίνεσαι actually σχεδόν intimidating. Πρέπει να βγάλεις το κράνος πριν κάτσεις στο θρόνο. Αλλιώς δεν έχει πλάκα. Άντε να πλακώσουμε και αυτό το boss στο ξύλο. Οπ, πάγαμε κέρς. Εγώ πετάω ακόμα κεραυνούς γιατί σκάνε. Ο Νίκος τον έστειλε. Με έστειλε στα υπόγεια. Όχι, ο Chris Kraz γαμώ τον Chris Kraz. Ρε μαλάκα, σταμάτα να κάνεις σαν το λάθος άτομο. Chris Kraz παίρνει τον μπούλο. Sorry που σε κάλεσα. Ο Chris με έχει δει 2 φορές να έρχομαι και να του παίρνω τη θέση. Έχει και μια μικρή τιάρα. Λες και είναι kawaii cute. Τι δεν είναι. Εντάξει, ο Βέντρικ καλύτερος είναι. Είσαι ακόμα, είσαι half HP, είσαι half HP, είσαι half HP. Είσαι σχεδόν 0 HP, πιες. Νίκο. Ρε μαλάκα Νίκο, you guilty whore. Δεν μπορούσα να κάνω... Δεν είδα ότι ήμουν μισό HP και μέχρι να τον τζάρω πίσω. Το είπα 8 φορές. Sorry, στράβωνα τη γλώσσα μου. Πάλι ο Chris Kraz γάμο. Θα τον παραλίγο να τον καλέσω πάλι. Άμα θες άσε με να βαράω κι εγώ που μακριά να με κάνει και εμένα λίγο focus. Δεύτερο phase. Ο Νίκος δεν είδε τι έγινε. Ωχ, γάμο των σακών, τον πούστη γάμο. Πάλι ήρθε. Θέλουν τον Chris Kraz για αντιπίθεση. Πάρε εμένα ρε μαλάκα, ποιον Chris Kraz. Το λεμάμε Invader, τι γίνεται. Τρέχουμε ίσια και νομίζω θα εξαφανιστεί. Ρε, διώξτε τον αυτόν όταν φτάσουμε στο τέτοιο. Νομίζω ότι μπήκε μια φορά μαζί μας. Τον καημένο! Επιτέλους θα κάνουμε τον boss. Και θα τον στείλουμε σπίτι πάλι. Γιατί τρέχω έτσι. Πώς τρέχεις? Είναι λες και κουτσένεις από τα κιλά κυριολεκτικά. Α, τώρα έφτιαξε. Έφτιαξε. Τι? Μόλις φτάσει ο Chris Kraz εδώ πέρα τον διώχνω. Αντί ο Chris Kraz γάμο. Η πουτάνα κάθεται πάνω στα souls μου και δεν μπορώ να το πάρω. Τα πήρα. Τρέχουμε πίσω. Μόνο αυτό ξέρει να κάνει. Μάλλον. Ωραία, πετάω κεραυνούς μόνο τώρα. Οπ, θα σου κάνω και yes, πρόσχε. Το κλέβεις. Κλέβεις, το παίρνεις. Το κλέψα. Να το.
Δώσε μας λίγο. Όχι. Νίκο, πιες το ποτό, Νίκο. Πόσα κατέβαζες. Ο δικό σου. Let's go. Ωραία. Περίμενε. Ωραία. Το φτιάξαμε, γιατί είσαι κόκκινος. Επίσης είσαι ακόμα γυναίκα. Το άλλαξες. Το άλλαξα. Εδώ πέρα βλέπουμε τον Conqueror του θρόνου. Πάει να κάτσει δικαιωματικά εκεί που του αξίζει. Οι γίγαντες είναι αυτοί. Πες μου τι θα γίνουν σε καλοπάτια. Γι' αυτό θα σε πλακώσουν στο ξύλο. Αγκαλιάστηκαν. Cute. You who link the fire. You who bear the curse. Του κλώνει τη στολή. The fire is linked. Souls will flourish anew, and all of this will play out again. It is your choice to embrace or renounce this. Όλες να έχεις κι άλλο choice εδώ πέρα. Αυτό σκεφτόμουν τώρα, που λέει embrace or renounce. Great sovereign, take your throne. Εντάξει, δεν το λες και Great Sovereign. Με τέτοια φάτσα. Δες πόσο ακραία designs έχουν τα bosses, ξέρω εγώ, και το lore, και μετά έρχεται αυτός ο Καραγκιόζης και κάθεται στον θρόνο. What lies ahead, only you can see. Ο κύριος We live in a society. Με κλείνει ρε Στέλιο. Σαν φασόλι είναι το κεφάλι σου. Θα σε κάνει ferment τώρα και για 100 χρόνια. Δεν έχει άλλο co-op, τώρα είναι κλεισμένος εκεί ο Νίκος. Τα λέμε παιδιά. Τα λέμε παιδιά. Στη σπηλιά μου. Στο Dark Souls 3 τώρα.